Επιτροπής. Έχω τη χαρά και τη τιμή να σας απευθύνω τον πρώτο για... Θα επιλέξει το κρατήσει από την αρχή και ως προπονητής. Σίγουρα έχω κάποιες πολύ ωραίες αναμνήσεις από εδώ πέρα. Συνεχίζω να βρίσκομαι σε αυτόν τον οργανισμό, είμαι πολύ χαρούμενος. Είναι ό,τι καλύτερο στην κοινωνία μας σήμερα. Σας ευχαριστώ από καρδιά. Παράλληλα όμως, και εδώ έγκυται η καινοτομία, αυτό το πρόγραμμα δίνει την ίδια βαρύτητα και εφάμιλη έμφαση στην εκπαίδευση των αθλητών. Δείχνει πόσο έχουμε μεγαλώσει σε όλα τα επίπεδα και πόσο σπουδαία παρακαταθήκη έχει αφήσει το πρόγραμμα Nous. Με το χέρι στην καρδιά, Προμηθέα, σε ευχαριστώ, σε ευχαριστούμε ως οικογένεια και δεν υπάρχει ωραιότερη εικόνα και καλύτερο αποτέλεσμα, κύριε Λιόλιο, κύριε Μίλα, από αυτό εδώ. Τα παιδιά του αύριο, είτε στο μπάσκετ, είτε στην κοινωνία. Καλησπέρα σε όλους. Αν μου λέγανε λοιπόν κάποια στιγμή το πρόγραμμα Nous να το βάλουμε ένα αντικείμενο, εγώ θα λέω το πρόγραμμα Nous είναι ένας καθρέφτης. Το πρόγραμμα Nous δεν είναι το γήπεδα, δεν είναι ο ξενώνας μονάχα, ούτε τα δέντρα γύρω-γύρω που υπάρχουν. Το πρόγραμμα Nous είναι αγάπη. Αγάπη πήρατε, αγάπη θα δώσετε.